Εντάξει παιδιά, σήμερα θα δοκιμάσω αυτά τα ζελεδάκια και αυτόν τον χυμό. Και θα κάνω ένα κάτι για να το ανοίξω. Και ώρα παιδιά τα άνοιξα και θα τα βαθμολογήσουμε. Ωραία είναι. Πιστεύω ότι θα πάει κανένα 7,3. 7,3 στα 10. Θα δοκιμάσουμε αυτό το χυμό. Ωραία. Τώρα πρέπει να είμαι πολύ προσεκτικός. Περιμένετε λίγο. Έβαλα. Ωραία. Θα πάμε να το δοκιμάσουμε και αυτό. Είναι πολύ ωραίος χυμός. Θα το βάλω 9,6. Και παιδιά, αυτό το βίντεο και τα λέμε. Bye.